κατά σπρομπέζουν ούδη μου. Πουλί μου εξαπτέρυγο, στον ουρανό σου που πετάς θέλω κι εγώ να'ρθω για να ξαναδώ τον τόπο μου. Φύσα αερούδι δροσερό, έρνα και που το σπίτι μου. Χάδεψε το ορφανό το γιάσε μου δημού και έλαπέ μου ό,τι ζει για να χαρώ. Άσε και μια φορά να ακούσω πως γελάς, μάνα που δεν εγεύτηκες χαρά. Να ακούσω πως γελάς, άσε και μια φορά στα χείλη σου γλυκιά να θύσει μια μίτσα βασιλιά. Να ακούσω πως γελάς, άσε και μια φορά στα χείλη σου γλυκιά να θύσει μια μίτσα βασιλιά. Θάλασσα μου γειτόνισσα, μια θυμό. 60 years have passed since the Vishali Gavazoglu and Kostas Michaoulis sacrificed their lives. 60 years since the morning on the 11th of April 1965 when the TMT murderers pointed the weapons on our two comrades who fought as one mind and one heart for one country. 60 years have passed since our two comrades gave their last bloody hug and they became a symbol of struggle for a free, independent Cyprus, a common land for Turkish Cypriots and Greek Cypriots. And we will always remember their words. Fellow citizen, stand straight, return home, to your work, to your village, to your field, to your birthplace. Put an end to the disaster. Your historic duty awaits. Take action, but today, because tomorrow may be too late to stop this disaster. Long live peace, long live friendship. So Hulusi Ibrahim will come up now for a short speech. Good evening. Καλησπέρα σας. Yeah, Shamlar. Before I start my speech, for respect, I call all of you, stand up, please. 1 minute. Thank you. I'm very excited. Gavazoglu and Michaoulis, two of them, my best friend. With Gavazoglu, I grow up. Gavazoglu, when I met him, I was 14.
Today I am 84. I lost my friends, my colleagues. They're doing duty. You know why they die? It's supposed to get one teacher, bringing Dali, and they teach the kids, Turkish kids. He's the duty. That day, they went to, as they arranged. But enemy, the F3, they organized the assassination, and that's happened. Gavazolo and Mishavuli. When they die, cuddle each other for united one Cyprus, for peace and justice. Gavazolo, not an ordinary man. He's very progressive. He always studying and teaching us youngsters well. Gavazolo, 1941, he wrote first editorial writing, Human Rights in America. He showed me that editorial. Black and white, they couldn't go same restaurant or go on same coach. Always discrimination. Therefore, he thinking and educating self and educating the youngster well with us. And he, with us, first, 1948, we established Turkish newspaper, MXG. MXG mean workers, with the Beyo. And really 4 years, the fighting, struggling to recognize trade union. That is not all. 1952, 20 youngsters, we joined to AGEL. I was one of them. We joined AGEL and we trying to establish another newspaper because the workers, they're closing down the, that time, the colony government. We established the Inkilap G, mean progressive newspaper. And that newspaper, they didn't go 6 months because after the 54, 55, when is the first bomb, they exploded in the Atalasa. The English writer from England said, this Turkish paper very dangerous. They have to close down. My colleague, two colleagues, one of them, I forget the name now, newspaper writer who control it, Fazıl Önder. They arrested. I was in the committee looking at what we collected and what we doing, you know. Arrest him and threaten him, and they take it everything from office, and the, we close the newspaper. 1955. Gavazoglu is still with trade union and youth organization, Cypriot, Turkish and Greek, always used to educate us and always we trying to learn. He teaching us Karl Marx, but Karl Marx for us not is the easy to learn so easy. But we trying and we organized. 53, Harry Pollitt came from London and look at the cinema there. And they say we got separate trade union, Turkish union and Greek union that time Beyo. Harry Pollitt said, you have to join together. Workers has to be together, fight together and struggle today. And afterward come 58. 58 demolish trade union, it's all left from the trade union. Many friends been assassinated.
58, many of us left the camp in London. Even 60, he able again establish and found some, progressive people, two lawyers, and the printing new paper, Cumhuriyet. Gavazoglu always acting myself in the founding way to fight against the imperialism, and always want to Cyprus, join one Cyprus, united one Cyprus. I can say that much because I don't got much time. The other friends going to talk. And Misha Ulivel, he's the active man. He was Gyrios for me, very gentleman. He's very active man. He was doing voluntarily job always. And that day he been with the Gavazoglu, they went for duty. Therefore, I asked to stand 1 minute. That is the reason about. Thank you for respect and thank you for listening. Ευχαριστώ. Teşekkür ederim. Now, please welcome Hasan Raif, President of the Turkish Cypriot Association for Democracy. Thank you very much. Dear friends, comrades, and distinguished guests, half a century ago, the TMT fascists killed our heroes, Derviş Ali, Gavazoglu, and Kostas Muşavilis. They were unionists, they were working together to unite our country since then. These two comrades, all they are trying to unite our country, as I said, and trying to keep the Cyprus united, one country. The fascists thought they can pressurize the communities and reach their aim to separate the country. They thought they can pressurize the progressive parties and people to get what they wanted. They failed. They are going to fail again, and they will fail. We are, as a Cypriots, Greeks, Turks, Maronites, Armenians, and others, united, stronger, and fighting to reunite our country. We will continue to work. No one unites. We will continue to work on one united Cyprus, as Gavazoglu and Mushavili wanted, as they were working. We will always remember them. We will always follow their footsteps to unite our country, and we will do so. We will not going to allow the fascists to separate our country. Long live democracy. Long live united Cyprus. Thank you. And now I'd like to welcome Mr. Pambos Karalambos, District Secretary of AGEL. Distinguished guests, Comrade Neoklis Siligiotis, Peter Droushotis, President of the National Federation of Cypriots in UK, Christodoulos Stylianou, Honorary Vice Chair of the National Federation of Cypriots in UK, Susie Konstantinidis, Chairperson of the Cypriot Community Centre, and I would like to thank the Community Center of giving us this opportunity to have this gathering here tonight. Dear compatriots, comrades, and friends, it is with great pleasure that I welcome you all on behalf of AGEL in Britain to tonight's event to honor and commemorate the sacrifice of Derviş Ali Gavazoglu and Kostas Muşavili, two true Cypriots who stand as symbols of friendship between the Cypriots, Greek, and Turkish. I would like to extend a special welcome to Comrade Neoklis Siligiotis, who came from Brussels especially for this event and will be our main speaker. Derviş Ali Gavazoglu, a member of AGEL's Central Committee, and Kostas Muşavili, a leading AGEL member and trade unionist, were brutally murdered on April the 11th, 1965. Their sacrifice is still fresh in our minds and hearts, because their struggle remains unfinished and our common country is still divided into two. They were ruthlessly killed because they stood together against the separatist ideas, but the fascists who took their lives could not destroy their legacy. It is now our duty to carry their ideas and legacy to future generations.
Cavazoglu and Michaouli show us the path for a better country, a unified Cyprus where Greek and Turkish Cypriots live together as friends and neighbors. Once again, we are gathered here tonight, Greek, Turkish Maronites and Armenian Cypriots, not just to remember and honor them, but also to reaffirm our own involvement in the long struggle for a united, federal Cyprus, a common country for all Cypriots, and send a strong message to our homeland that united, we can achieve wonders. Being here tonight together as one people for this special dedication allow us to honor the memories of two exceptional sons of Cyprus, whose names represent true martyrdom of friendship, freedom, and democracy. However, our debt to our two heroes is not repaid as Cyprus is still not unified. We, as an overseas Cypriots, need to work harder to bring both communities together. This is the time where we should pause, think, and review our rapprochement methods and activities. I would like to take this opportunity and thank the Association of Turkish Cypriots for Democracy, an organization which for many years had cooperated and worked with AGEL in Britain for the organization of tonight's event. Tonight's gathering, like all of our bi-communal activities, sent back our common country a true message that Greek and Turkish Cypriots can work and create so much together as one people. The United Kingdom is a cornerstone country and in the future of our country. It is here where many of our critical decisions in Cyprus, modern history have been taken, and the United Kingdom still holds the key of the resolution of the Cyprus problem. On May the 7th, there is a general election in this country which will determine who will govern UK in the next 5 years and who will take the important decisions for our country and who will hold the key to our community welfare here in London. It is very important for our community to exercise its voting rights. It is important for the community to stand up and be counted. Everybody has to go to the polls on May the 7th. As AGEL in Britain, we have a long-standing position to support communist candidates, and where there is no communist candidates, to support Labour Party candidates. Under this long-standing position, we are holding a pre-election gathering for Labour next Thursday in this place in the Cypriot Community Centre. And I urge everybody to attend. We will have near enough all the Labour candidates for North London, where you will have the opportunity to listen to them and ask questions. Finally, I would like to thank the Central Committee of AGEL and, of course, Neoklis Silikiotis, who, despite all his responsibilities, commitment, and pressure, responded positively to our invitation. I would like to conclude by wishing Neoklis and AGEL every success in their struggle for a free united Cyprus. Here in Britain, especially this evening, we have to show that Turkish and Greek Cypriots are ready to continue their Finnish struggle for a free united federal Cyprus where all its lawful residents can live and work together for the prosperity of the future generations. Long live the memory of our two true beloved Cypriots, Dervis Ali Cavazoglu and Kostas Michaouli, along the others compatriots who sacrificed their lives for a free united Cyprus. Long live the Cypriot people, long live a free united Cyprus. Thank you. Nafia Khorozoglu would like to come up now and share a poem with us. Good evening, everyone. I'll be reading two poems today, and I'll begin with Süleyman Fuat's poem, Peace, Friendship, and Solidarity. For the soil that you stand on, and for the air you breathe in, instead of being the one that killed thousands. For the soil that you stand on, and for the air you breathe in, to share without discriminating against religion, language, race, or color. Share the love, the peace, and the friendship as much as you can. Hold tightly, hand to hand, run and run,
Stand on and smash all those tools that kill human beings. Do away with the enslaving of man by man. Fly free like the birds. Fly and fly. Disperse the black clouds and the mist. Share, share. Not the animosity, not the hate, and not the anger. Share the love, the peace, the labor, and the knowledge. Share as much as you can. Adore, adore. Not to adore the pagan gods, or to superstitions and the unknown. Adore the love, the peace, the labor, and the knowledge. Adore as much as you can. Rise them up and up. Shout, shout with joy, and tinkle the sky with love, with peace and with friendship. Peace, friendship, and solidarity. Barış, dostluk, dayanışma. İrini, tifiliya, tin alilengi. Thank you. Now I'll be reading Ayhan Salikorel's Turkish poem. Biz ölmedik ey Kıbrıs. Çoğaldık düşerken toprağa sadece. Bedenimizdi öldürebildikleri. Ya fikirlerimiz karşısında? Diz çöküp af dilemeleri, küçümelerine ne demeli? Bu ada barış adası deyip insanları kandırmak güzel. Ama biz bunu yapmadık ey Kıbrıs. Biz doğrularımız için öldük, öldürüldük. TMT ve EYK ne farkları var? İkiz kardeş, faşist örgüt. Bizler Ayhanlar, Ahmetler. Bizler Kostaslar, Dervişler. Bizler Yorgalar, Kutlular. Ölmedik, öldürdük hain pusullarla. Düştük toprağa ve yeşerdik yeniden. Her yeni doğan kızıl gönüllerde. Öldürülen bedenimiz ey Kıbrıs. Fikirlerimiz hep aynı, hep yaşıyor. Biz ölmedik ey Kıbrıs. Öldürdük bir hain pusu ile. Yaşıyoruz o güzel gönüllerde. Biz ölmedik. Doğduk her yeni bedende. Bravo. Thank you. Abide Bambu, Suzy Dia Hassan Raif. First of all, I want to bring warm greetings from the leadership of Hakel, and special from General Secretary Comrade Andros Kyprianou. And now I will speak in Greek. Συμπατριώτες και συμπατριώτες, κάθε Απρίλιο έρχεται έντονα στη μνήμη μας η τελευταία αιματοβαμμένη αγκαλιά του Κώστα Μουσιαούλη με τον Τερβίς Αλή Καβαζόγλου. Όλοι γνωρίζουμε πώς δολοφόνησαν τους δύο αυτούς μεγαλομάρτυρες της αδελφοσύνης του λαού μας. Το ζήτημα είναι να καταλάβουμε όλοι και γιατί τους δολοφόνησαν. Σε μια από τις πιο σκοτεινές στροφές της κυπριακής ιστορίας, τότε που ο σοβινισμός ήθελε να διαλύσει την κυπριακή δημοκρατία, τότε που ο φανατισμός και η μυσαλλοδοξία άρπαζαν τα όπλα για να ρημάξουν τον λαό μας, τότε που τα διχοτομικά υπεριαλιστικά σχέδια καταστρωνόταν το ένα μετά το άλλο, το λαϊκό κίνημα πάλευε για την ανεξαρτησία της πατρίδας μας και την ομόνοια του λαού μας, υψώνοντας κάθε μέρα το ανάστημά του. Οι υπεριαλιστικές δυνάμεις και οι φασίστες συνεργάτες τους, χρησιμοποιώντας την πολιτική του Διέρη και Βασίλευε, τον εθνικισμό και τον σοβινισμό, επιδίωξαν να μας φέρουν τον έναν απέναντι στον άλλο και να εμποδίσουν τη συμβίωσή μας στην κοινή μας πατρίδα. Με συνωμοσίες και προβοκάτσιες, στόχευαν να καταστρέψουν το όραμα της κοινής ειρηνικής μας ζωής. Ο Καβάζογλου και ο Μουσιαούλης δολοφονήθηκαν γιατί αγωνιζόταν ακριβώς ενάντια σε αυτές τις συνωμοσίες, αγωνιζόταν για να τους χαλάσουν τα σχέδια. Οι Καβάζογλου και ο Μουσιαούλης ήταν αφαιρωμένοι σε αυτήν την υπόθεση. Στην πάλη για να παραμείνει ο λαός μας, Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι, ενωμένοι, για να αντιπαλέψουν το μίσος και το φανατισμό, να ορθώσουν τείχος αντίσταση στον εθνικισμό και να δυναμώσουν τον κοινό μας αγώνα, τον αγώνα των δύο κοινοτήτων για τη σωτηρία της κοινής τους πατρίδας. Ο Ντερβής Αλή Καβάζογλου, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΑΚΕΛ και ο σύντροφος και ο συναγωνιστής του Κώστας Μουσιαούλης, στέλεχος της ΠΕΟ
και μέλος της Επαρχιακής Επιτροπής του Αγγέλ Λευκωσίας, έγινα με τη θυσία τους σύμβολα αυτού του αγώνα. Οι τρομοκράτες φωνιάδες της φασιστικής TMT τους έστησαν καρτέρι σε μια στροφή του δρόμου Λευκωσίας-Λάρνακας και τους δολοφόνησαν με τον πιο άγριο τρόπο. Οι δυο συντρόφοι μας δολοφονήθηκαν, όμως δεν πέθαναν ποτέ. Η τελευταία αιματοβαμμένη αγκαλιά τους έγινε λάβαρο του αγώνα του λαού μας, που μέχρι σήμερα εψώνεται και φροντοφωνάζει «Μια πατρίδα, ένας λαός». Παρά τις συνεχείς προειδοποιήσεις, οι δυο μας συντρόφοι αψήφισαν τον κίνδυνο. Οι δολοφόνοι τους σκότωσαν επειδή τους φοβούνταν. Τότε τους φοβούνταν για τα δανεικά και τις ιδέες τους όσον αφορά την αξία των κοινών αγώνων Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Και γι' αυτό τους δολοφόνησαν. Σήμερα νεκρούς τους φοβούνται περισσότερο, γιατί έκαναν τη δολοφονία τους θυσία που εμπνέει τον λαό μας. Τιμώντας τους δυο αυτούς μας ήρωες, ταυτόχρονα τιμούμε τη μνήμη τόσων άλλων συντρόφων μας που δολοφονήθηκαν για τους ίδιους λόγους από τους ίδιους φασίστες. Τιμούμε τους αγώνες του συνδικαλιστή και ιδρυτή της εφημερίδας Επαναστάτης, η Κύλαψη, αναφέρθηκε ο σύντροφος προηγουμένως για αυτήν την εφημερίδα, τον Φαζίλ Λοντέρ. Τιμούμε τον ιδρυτή του Τουρκοκυπριακού Συλλόγου Εκπαίδευσης, τον Αχμέτ Γιαχιά, τον Λεμεσανό Κουρέα και σύντροφό μας Αχμέτ Ιμπραχήμ, τον Χασάν Αλή, τον Αρίφ Χουλούσι, τους ιδρυτές της εφημερίδας Τσουμχουριέτ, Αϊχάκ Χικμέτ και Μουζαφάρ Γιουρκάν και των δημοσιογράφων Κουτρούλα Ανταλίν, οι οποίοι δολοφονήθηκαν από τα ίδια δολοφονικά χέρια των φασίστων της TMT. Την ίδια στιγμή βεβαίως θυμόμαστε και τιμούμε τη μνήμη αυτών που δολοφονήθηκαν από τους ελληνοκύπρους φασίστες, από τους φασίστες τους μασκοφόρους του Γρίβα, που αγωνίστηκαν για τα ίδια ιδανικά της εργατικής τάξης, τα ίδια ιδανικά της κοινής μας πατρίδας, τον Μιχάλη Πέτρου, τον Ηλία Τοφαρή, τον Σάβα Μένικον, τον Ανδρέα Σακάν και τους άλλους. Η λίστα των ηρώων μας είναι μεγάλη. Τιμούμε όλους τους αγωνιστές της δημοκρατίας που θυσιάστηκαν για να ανατείλουν καλύτερες μέρες για την Κύπρο και τον λαό μας. Σήμερα, 50 ολόκληρα χρόνια μετά τη δολοφονία του Μισόλη και του Βάζογλου, χρειάζεται δυστυχώς ακόμα τόλμη να μιλήσει κάποιος για το νόημα της θυσίας τους, για το ιστορικό πλαίσιο της δολοφονίας τους, για τα όσα προηγήθηκαν και τα όσα την ακολούθησαν. Χρειάζεται τόλμη να φωνάξει κάποιος πως και στις δύο κοινότητες οι θύτες έφεραν την ίδια ιδεολογική ταυτότητα. Χρειάζεται τόλμη να οραματιστεί και να μιλήσει κάποιος για το πως το χθες το γεμάτο εγκλήματα μπορεί να γίνει το αύριο, το γεμάτο ελπίδα για αυτόν τον τόπο, που θα αποκαθιστά την κυριαρχία, την ανεξαρτησία, την εδαφική ακαιρότητα και την ενότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Λύση βασισμένη στα ψηφίσματα των ΗΕ, τις συμφωνές υψηλού επίπεδου, στο διεθνές και ευρωπαϊκό δίκαιο. Λύση που να αποστρατικοποιεί την Κύπρο και θα αποκλείει τα όποια δικαιώματα επέμβαση στα εσωτερικά ζητήματα της χώρας από ξένες δυνάμεις. Λύση που θα επανενώνει το έδαφος, τον λαό, τους θεσμούς και την οικονομία στο πλαίσιο δικοινοτικής γειτονικής ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα, όπως αυτή περιγράφεται στα κείμενα των ΗΕ. Μια λύση με τέτοια χαρακτηριστικά θα πρέπει να τεθεί βεβαίως ενώπιον του κυπριακού λαού, αφού πρώτα συμφωνηθεί στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Εξίσου σημαντικό όμως είναι ταυτόχρονα να απομονώσουμε και να πατάξουμε πολιτικά το τέρας του φασισμού, το τέρας του εθνικισμού και σοβινισμού. Οι συνέπειες της οικονομικής κρίσης και η μεθοδευμένη απαξίωση των πολιτικών κομμάτων δημιουργούν έδαφος για την εμφάνιση του νεοφασισμού. Ένα χαρακτηριστικό που υπάρχει σε αρκετές χώρες της Ευρώπης και βεβαίως γνωρίζω ότι το ζείτε και εσείς εδώ στη Βρετανία. Σε αυτά προστέθηκε
η ανοχή των δυνάμεων της δεξιάς και της ακροδεξιάς που προσποιήθηκαν ότι δεν έβλεπαν την άνοδο του και του επέτρεψαν να λουνίσει. Αν θέλουμε να ζήσουμε ειρηνικά στη χώρα μας, πρέπει οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι να κρεμίσουμε τα τείχη του εθνοτικού διαχωρισμού και να συνεργαστούμε σε πολιτική βάση. Είναι όμως εξίσου σημαντικό και ακόμα πιο δύσκολο να κρεμίσουμε τα τείχη και τα σειρματοπλέγματα που έχουν καλλιεργηθεί στο μυαλό και τις συνειδήσεις πολλών συμπατριωτών μας στις δεκαετίες του διαχωρισμού. Τούτο είναι το πιο δύσκολο. Γιατί αυτά τα τείχη εδραιώνουν καθημερινά την ιδέα της διχοτόμησης και είναι πολύ πιο δύσκολο να κρεμιστούν. Συμπατριώτες και συμπατριώτες, πρέπει επιτέλους να λεχθούν αλήθειες σε αυτόν τον τόπο. Δίχως να απενεχοποιούμε την Τουρκία για την κατοχή, δίχως να ξεχνούμε τα εγκλήματα του σοβινισμού και στις δύο κοινότητες, να δούμε την ιστορική πραγματικότητα και να την κάνουμε συνείδηση. Μόνο έτσι θα καταφέρουμε να κλείσουμε τις πληγές του παρελθόντος και να κοιτάξουμε μπροστά. Να παλέψουμε για το κοινό μας μέλλον, Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι ενωμένοι. Η θυσία του Καβάζουλου και του Μισαούλη, 50 χρόνια μετά, παραμένει αδικαιώτη. Όσο ο χρόνος δικαιώνει το μήνυμά της, τόσο όσοι επιθυμούν ή προτιμούν τη διχοτόμηση του τόπου μας, θέλουν να θάψουν όσα ενώνουν τον λαό μας. Είτε φανερά είτε συγκαλυμμένα. Είτε μιλώντας για λύση δύο κρατών, την οποία συνοδεύουν με σχετικές θεωρίες περί δύο κοινοτήτων που δεν γνωρίζονται και δεν συνονούνται μεταξύ τους, είτε οι θεωρίες που υποδεικνύουν πως 40 χρόνια δεν πετύχαμε ομοσπονδιακή λύση γιατί δεν μπορούμε να την πετύχουμε, άρα να μείνουμε όπως είμαστε. Ακόμα όμως και εκείνοι που λένε ας αναζητήσουμε μια άλλη λύση. Κάποιοι μιλούν για μια νέα στρατηγική, επί της ουσίας δεν έχουν άλλη πρόταση. Έτσι η συζήτηση οδηγείται μοιραία στη μίληση ως λύση. Συνταγή που με μαθηματική ακρίβεια οδηγεί στη διχοτόμηση. Για το ΑΚΕΛ, οι συντρόφοι και οι συναγωνιστές μας είναι όλοι οι λαοί που ξεσηκώνονται, που αγωνίζονται, παλεύουν και διεκδικούν έναν καλύτερο αύριο. Για το ΑΚΕΛ, οι καλύτεροι συνειδηπόροι είναι οι συμπατριώτες μας που παλεύουν για τη δικαίωση του τόπου μας, για την επανένωση και την ειρήνη. Οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι που ενώνουν τα χέρια πάνω από τα σειρματοπλέγματα, γιατί γνωρίζουν ότι μόνο μαζί μπορούν να νικήσουν. Μαζί με αυτούς αγωνιζόμαστε και θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε μέχρι την τελική δικαίωση της Κύπρου και του λαού της, χωρίς εξαρτήσεις, χωρίς επεμβάσεις και χωρίς κηδεμόνες. Ζήτω η Κύπρος μας, long live United Cyprus. Save it if you can.
Thank you, teşekkür ederim for the stop on me. Thank you very much. I'm Andreas. I've probably got a few cards around. All my family and friends are refugees. Only one way forwards, and that's a united, independent Cyprus. Thank you very much indeed, and good night. Βασάνα και διώγνει τώρα στην μαύρια Ρώσια ανάξια πληρωμή. Τώρα στην μαύρια Ρώσια ανάξια πληρωμή. Το δίκιο του αγώνα πολλά σου στέρισε, μα η ζωή λεγόνα ελπίδες γέννησε. Μα η ζωή λεγόνα ελπίδες γέννησε. Τίποτα δεν πάει χαμένο χαμένη σου ζωή. Το όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί. Το όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί. Ποτέ δεν λες η μοίρα πως σε αδίκησε,
καφενεία. Τους δρόμους σκεφτικός, μα χθες μες στη πορεία παίρνωσες γελαστός. Μα χθες μες στη πορεία παίρνωσες γελαστός. Τίποτα δεν πάει χαμένο στη χαμένη σου ζωή. Το όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί. Το όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί. Ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Λέμε πως ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Λέμε πως ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Έτσι λέει και ο πατέρας μου συχνά. Έτσι λέει και ο πατέρας μου συχνά. Δική μου η πατρίδα έχει μοιραστεί σαν δυο. Δική μου η πατρίδα έχει μοιραστεί σαν δυο. Για πρέπει να αγαπώ. Δυο από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. Δική μου η πατρίδα έχει μοιραστεί στα δυο. Δική μου η πατρίδα στα δυο. Δυο από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. Δυο από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. Ευχαριστώ.
παιδιά, μια στιγμή να έφτιαξε ένα πιάτο. Χρυσοπράσινο φύλλο, λιγμένο.
Κέντρο. Σήμερα τιμούμε τη μνήμη δύο ιερομαρτύρων για την Ελληνοκυπριακή Φιλία. Ποιο είναι το μήνυμα αυτής της εκδήλωσης σήμερα? Νομίζω το σημαντικό μήνυμα που έχουμε να πάρουμε από την 50 χρόνια μετά από τη δολοφονία των δύο ιερομαρτύρων της Ελληνοτουρκικής Φιλίας και του αγώνα για Ενωμένη Κύπρο, του Τερδής Αλικαβάζου και του Κώστα Μισαούλη, είναι ότι θα πρέπει να συνεχίσουμε την πάλη, γιατί στην Κύπρο μόνο τότε θα υπάρξουν προοπτικές ευημερίας και ελευθερίας, όταν επανενωθεί η πατρίδα μας και μπορέσουν ξανά οι Κύπροι και οι Κύπροι να ζήσουν και να οικοδομήσουν μαζί σε μια ενωμένη κοινή πατρίδα. Έχουμε τις τουρκοκυπριακές εκλογές, σε εισαγωγικά. Τι προσδοκούμε από εκεί? Κοιτάξτε, εμείς θα πρέπει να πω ότι εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι ότι στην ηγεσία της τουρκοκυπριακής κοινότητας να είναι εκείνοι οι οποίοι θα μπορούν μαζί μας να συνεργαστούν για να προχωρήσουν στις συνομιλίες. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε τα τελευταία χρόνια, είδαμε ότι από πλευράς του Ντερβίς Όρογλου
να υπήρξαν σημαντικές υποχωρήσεις. Δεν είναι κάτι το μυστικό, ότι ο Ντερβίς Όρογλου είναι οπαδός δύο κρατών, ουσιαστικά της διχοτόμησης, το να ζήσουμε ξεχωριστά. Άρα εμείς προσδοκούμε να υπάρξει αλλαγή στην ηγεσία των Τουρκοκυπρίων, ώστε να μπορέσουν να προχωρήσουν οι διακοινωτικές συμμιλίες. Θέλω να σημίσω, όταν οι ηγέτες των δύο κοινοτήτων, ο πρόεδρος της Στόφτιας και ο Μεχμέτ Αλί Τελάτ, συνομιλούσαν, κατάφεραν να φτάσουν, θα έλεγα, σε ακτίνα συμφωνίας με τις πολλές συγκλήσεις ό,τι αφορά τουλάχιστον τις εσωτερικές πτυχές του Κυπριακού προβλήματος. Είναι μια παρακαταθήκη, είναι μια απόσταση που διανύθηκε στις συνομιλίες τότε, που πρέπει σήμερα να αξιοποιηθεί από τον πρόεδρο Αναστασιάδη, ώστε να μπορέσουν να προχωρήσουν οι διαπραγματεύσεις. Δυστυχώς όμως, από ό,τι βλέπουμε, δεν αξιοποιείται από τον πρόεδρο. Ποιες είναι οι επόμενες κινήσεις? Εντάξει, εμείς θα επιμένουμε σε αυτό, όσο κουραστικό και είναι αυτό, θα επιμένουμε να επαναλαμβάνουμε ότι οι συγκλήσεις Χριστόφια Ταλάτ δίνουν τη δυνατότητα ακριβώς να προχωρήσουμε σε ουσιαστικές συνομιλίες και να φτάσουμε σε ακτίνα συμφωνίας. Και αν και εφόσον φτάσουμε σε ακτίνα συμφωνίας, τότε θα μπορεί να πραγματοποιηθεί και μια πολυμερής διεθνής διάσκεψη, διότι δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι το Κυπριακό έχει και τις διεθνείς του πτυχές, που εκεί θα πρέπει αυτές οι πτυχές να λυθούν σε μια πολυμερή διεθνή διάσκεψη. Παρακολουθούμε τώρα τελευταία το θέατρο του παραλόγου. Βλέπουμε τον Γενικό Εισαγγελέα μαζί με τον βοηθό Γενικό Εισαγγελέα να εκτοξεύουν πυρά ο ένας του άλλου, και από την άλλη μεριά να βλέπουμε τον πρόεδρο Αναστασιάδη, ο οποίος να πεβαίνει στη δικαιοσύνη. Πού πάμε σε αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, όταν το ΑΚΕΛ ασκούσε κριτική για, θα έλεγα, μεθοδεύσεις που γινόταν, για στάσεις που κρατούνταν από αυτούς τους θεσμούς, όλοι μας επίκριναν ότι υποσκάπτουμε τους θεσμούς. Εμείς κριτικάραμε τις συγκεκριμένες στάσεις εκπροσώπων των θεσμών, διότι στη δημοκρατία δεν μπορεί κανένας να είναι υπεράνω κριτικής. Όμως αυτό που βλέπουμε σήμερα πραγματικά είναι, έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο να υπάρξει τόσο μεγάλη αμφισβήτηση των θεσμών. Αυτό έχει να κάνει, και το λέω ειλικρινά, έχει να κάνει με τις πολιτικές που ασκούνται και εφαρμόζονται. Έχει να κάνει όμως και με σύγκρουση, θα έλεγα, ενδιαφερόντων και συμφερόντων. Και οι επιλογές του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Εντάξει, αυτό να πω ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας μιλούσε για άριστους. Τώρα ο ίδιος έρχεται σε σύγκρουση με τους άριστους που είχε διορίσει, όπως τους ονόμασε τότε. Το σημαντικό όμως δεν είναι. Το σημαντικό είναι πρώτα-πρώτα να ακολουθηθούν, για όσα όλα καταγγέλλονται, πραγματικές έρευνες. Να λάψει αλήθεια. Όσοι κρίνονται ένοχοι να προσαυθούν ενώπιον της δικαιοσύνης, εμείς δεν θέλουμε να καταδικάσουμε κανένα. Πολλές φορές είπαμε και πριν ότι δεν λύνονται αυτά τα ζητήματα με ποινικές έρευνες. Τότε οι άλλοι μας επικρίναν ότι αφιζητούσαμε τις όποιες έρευνες. Εκείνο που ζητούμε είναι να προχωρήσουν οι διαδικασίες, ώστε να φτάσουμε στην εξυκνίαση πρώτα και κύρια του μεγάλου εγκλήματος που έγινε σε βάρος του κυπριακού λαού. Και μιλώ για το έγκλημα της οικονομίας, που έχουν σοβαρή ευθύνη, τη μεγαλύτερη ευθύνη, οι τραπεζίτες, αυτοί που διαχειρίζονται και είχαν την ευθύνη για την υποπτία του τραπεζικού συστήματος, και μιλώ για πρώην διοικητές. Άρα εκείνο που έχει σημασία για μας είναι να προχωρήσουν όλες αυτές οι διακρίσεις εν πλήρη διαφάνεια και να κινηθούμε με μεγαλύτερη ταχύτητα. Ξέρετε, όταν ασκούσαμε κριτική ότι δεν προχωρούν οι ερευνές, κάποιοι μας έλεγαν ότι αφισβητούμε τους θεσμούς, ότι δεν βοηθούμε την δικαιοσύνη. Όμως σήμερα εκείνοι οι οποίοι μας κριτήκαναν προχώρημα, βλέπουμε ήδη σήμερα να απαιτούν να προχωρήσουν οι ερευνές. Και μέρα με τη μέρα βλέπουμε ότι πραγματικά το θέμα της Κύπρου ήταν το τραπεζικό και τίποτε άλλο. Δυστυχώς, όταν τα λέγαμε αυτά, μας επέκριναν ότι υποσκάπτουν τις τράπεζες. Να θυμίσω ότι αυτοί που μας κυβερνούν σήμερα έλεγαν κάποτε ότι έχουμε τους καλύτερους τραπεζίτες. Ξέρουμε που μας οδηγούν και οι τράπεζες. Είναι αυτοί οι ίδιοι που προστάτευαν τους τραπεζίτες και τις τράπεζες όλα αυτά τα χρόνια, και γι' αυτό μας επέκριναν. Νομίζω, το έχουμε πει και ξανά, όσο περνά ο καιρός, τόσο θα βγαίνει η αλήθεια στο φως.
και θα φωτίζονται ακριβώς οι πτυχές γιατί οδηγήκαμε σε όλη αυτή την κρίση. Βεβαίως, εγώ θέλω να πω ακόμα και ότι δεν είναι αμερή ευθυνών ούτε τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και για να μην ξεχνούμαστε, είναι κάτι που αυτή τη στιγμή τα θέτουμε και στο Ευρωκοινοβούλιο, γιατί και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Eurogroup και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχουν ευθύνες γιατί οδηγήθηκαν σε κρίση το τραπεζικό σύστημα της Κύπρου, γιατί είχαν την ευθύνη να αποπτεύουν. Ακριβώς πριν από ένα μήνα περίπου, έχω μαζί με ένα Γερμανό Ευρωβουλευτή, έχω θέσει ερώτηση στον κύριο Ντράγκη, τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, να απαντήσει εάν γνώριζε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για το ξεπούλημα των παραστημάτων των τραπεζών στην Ελλάδα από μια πράξη που έχασε η Κύπρος 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ, να μας απαντήσει τι γνώριζε και τι μέτρα έχει πάρει ώστε ακριβώς να διευθυνθούν. Μια τελευταία ερώτηση, αφού αναφέρετε την Ελλάδα, πώς βλέπετε το θέμα της Ελλάδος εδώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Πώς το αντικρίζουν οι Ευρωπαίοι? Γίνεται μια δύσκολη μάχη από πλευρά της Ελλάδας. Εμείς γνωρίζουμε πώς λειτουργούν όλοι αυτοί οι μηχανισμοί, γιατί όλοι αυτοί οι μηχανισμοί πραγματικά εκβιάζουν την Ελλάδα, χρησιμοποιούν χρηματοδοτικούς εκβιασμούς. Είναι ζητήματα που τα καταγγείλαμε και στην Ολομέλεια του Ευρωκοινοβουλίου, ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Eurogroup, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προχωρούν σε χρηματοδοτικούς εκβιασμούς στην Ελλάδα για να την κάνουν να κάνει τι? Η νέα κυβέρνηση να ακολουθήσει την καταστροφική πολιτική των προηγούμενων κυβερνήσεων. Γνωρίζουν πολύ καλά ότι αν πετύχει η κυβέρνηση να ανοίξει ένα παράθυρο για να αντιμετωπίσει την ανθρωπιστική κρίση που βιώνει σήμερα ο ελληνικός λαός. Μια ανθρωπιστική κρίση που βιώνει και ο κυπριακός λαός και πολλοί άλλοι λαοί της Ευρώπης. Το μήνυμα όμως που θέλουμε να στέλνουμε συνεχώς εμείς της αριστεράς και στο Ευρωκοινοβούλιο είναι: χρειάζεται πρώτα απ' όλα να στηρίξουμε την ελληνική κυβέρνηση σε αυτήν τον δύσκολο αγώνα που κάνει, αλλά η μεγαλύτερη στήριξη που θα προσφέρουμε και στον ελληνικό λαό είναι να κινητοποιήσουμε και τους λαούς στις χώρες μας ενάντια στα μνημόνια, ενάντια στις μνημονικές πολιτικές, ενάντια στις νεοφιλελεύθερες πολιτικές που εκπορεύονται από τα ευρωπαϊκά κέντρα αποφάσεων. Κύριε Σιλιγιώδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είχατε την καλοσύνη να μιλήσετε στο Hellenic. Ευχαριστώ καλά. Όπως αντιλαμβάνεστε, βρισκόμαστε προς το τέλος αυτής της πολύ ενδιαφέρουσας και θαυμάσιας εκδήλωσης, η οποία ήταν αφιερωμένη στη μνήμη Καβάζογλου και Μισαούλη. Ταυτόχρονα, όπως βλέπετε, μία έκθεση συνοδεύει αυτή την εορταστική εκδήλωση, την εκδήλωση η οποία είναι εκδήλωση μνήμης. Ο κύριος Χαρλάμπους, λοιπόν, θα μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες. Καταρχήν, κύριε Χαρλάμπους, πέστε μας για την διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης, πώς βλέπετε το αποτέλεσμα της? Ότι είναι δικοινοτικό, έχει καλό αποτέλεσμα. Η προσπάθεια μας εδώ σαν Αγγέλ Βρετανίας είναι να προωθήσουμε την επαναπροσέγγιση. Και ξέρεις πολύ καλά ότι αρχίζει από το κοινοτικό κέντρο. Γνωρίζεις πολύ καλά ότι το κοινοτικό κέντρο χρησιμοποιείται και από Λιμπιακούς και Τουρκοκυπρίους και αυτό είναι σημαντικό. Και εμείς εδώ, σαν απόδειμη, θέλουμε να στείλουμε αυτό το μήνυμα, ότι είμαστε ενωμένοι και η προσπάθεια μας είναι να ενώσουμε και το νησί μας στην Κύπρο, το πικραμένο μας νησί. Γι' αυτό, για αυτή η έκθεση γίνεται και είναι αφιερωμένη στους δύο ιερομάρτυρες της ελληνοτουρκυπριακής φιλίας, τον Καβάζογλου και Μισαούλη. Και είναι πολύ σημαντικό και δεν πρέπει να ξεχνούμε. Και δεν πρέπει να ξεχνούμε και από τις δύο πλευρές, ότι αυτοί οι δύο μάρτυρες έδωσαν τη ζωή τους για μια ενωμένη Κύπρο. Δεν πρέπει να το ξεχνούμε και πρέπει όλοι μαζί συντονισμένα να επιδιώξουμε να ενώσουμε τον τόπο μας. Και αρχίζει από τη βάση, αρχίζει από τους απλούς των κόσμων. Και πρέπει να στείλουμε και σε όλους τους πολιτικούς και στην Τουρκία και στον Ερντογάν ότι εμείς σαν λαός θέλουμε την ένωση, να ενωθούμε. Να ενωθούμε και να έχουμε μια Κύπρο ενωμένη. Εν τω μεταξύ, έχω προσέξει ότι υπάρχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και από την νεολαία. Το τι ήθελα να σας ρωτήσω το είναι το εξής.
Οργανώνοντας αυτή την εκδήλωση, βλέπουμε το καλό της αποτέλεσμα. Όμως, σταματούμε εδώ ή έχουμε και άλλες εκδηλώσεις στα ενδιάμεσα και ποιες είναι αυτές και ποιες είναι οι άλλες επαφές που κάνετε, που έχετε με τους Τουρκοκυπρίους για να μπορέσει να διατηρηθεί αυτή η επαφή και να παραμείνει η προσπάθεια για την επανένωση της Κύπρου μας, όπως είπατε, επανενώνοντας εδώ τις δύο κοινότητες. Μπορώ να σας πω ότι εμείς σαν Αγγέλ Βρετανίας έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με το Σύνδεσμο Τουρκοκυπριακής Δημοκρατίας. Και με αυτούς έχουμε σε μια στενή επαφή με τον Χασάν Ραΐφ, με τον Φερτίν και με πολλούς άλλους φίλους και προσπαθούμε από κοινού και επιδιώκουμε από κοινού να διοργανώνουμε τέτοιου είδους εκδηλώσεις που να φέρνουμε μαζί και την νεολαία. Είναι πολύ σημαντικό ότι χωρίς την νεολαία ο τόπος δεν έχει μέλλον. Και εδώ στη Βρετανία, χωρίς την νεολαία, οι συνδέσμοι μας και οι οργανισμοί μας δεν έχει μέλλον. Γι' αυτό η επιδίωξή μας είναι να φέρουμε τους νέους μαζί μας για να υπάρχει μια συνέχεια. Και όπως είχα προηγουμένως, έχουμε καλές σχέσεις με τον Τουρκοκυπριακό Σύλλογο για τη Δημοκρατία, οργάνωση για τη Δημοκρατία. Και η επιδίωξή μας είναι αυτή, να υπάρχει μια συνέχεια. Διότι εάν περιμένουμε τον επόμενο χρόνο που είναι η επόμενη επέτειος για τους δύο ιερομαρτυρές, τότε χάνουμε το τρένο. Γι' αυτό και κάνουμε αυτές τις εκδηλώσεις. Βλέπεις, πρώτη φορά κάνουμε έκθεση φωτογραφίας για αυτούς τους δύο ιερομάρτυρες. Έτσι, αυτό είναι και η επιδίωξη μας είναι να υπάρχει μια συνέχεια. Μιλώντας για την έκθεση τώρα, γιατί αρχικά θα ήθελα να μάθουμε πιο πολύ για την έκθεση, αυτό το αρχείο ποιος το διατηρεί και πώς, ας πούμε, το διαμορφώσατε για να μπορέσετε να φέρετε σε εμάς τους ανθρώπους που ήρθαμε που επισκεφτήκαμε αυτή την έκθεση να πάρουμε μια ιδέα και να καταλάβουμε τους κοινούς αγώνες που έγιναν και γίνονται όσον αφορά την περίπτωση Ελλήνων Κυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Ξέρεις πολύ καλά ότι εμείς σαν Αγγέλ είναι μέσα στο αίμα μας να διατηρούμε καλές σχέσεις με τους Τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Όταν παλιά έλεγαμε ότι οι Τουρκοκύπροι δεν είναι εχθροί μας, είναι αδέλφια μας, όλοι μας ύβριζαν, διότι δεν μπορούσαν να ξεχωρίσουν την Τουρκία και την επέμβαση που έκαμε η Τουρκία στην Κύπρο από τους Τουρκοκύπριους. Οι Τουρκοκύπροι είναι αδέλφια μας. Είναι καθήκον μας να έχουμε και να διαφυλάττουμε αυτήν την έκθεση και την έχουμε στα αρχεία του παραρτήματος εδώ στο Λονδίνο αλλά και στην Κύπρο. Υπάρχουν φωτογραφικών υλικών το οποίο ανά πάσα στιγμή μπορούμε να κάνουμε έκθεση όπου και να είμαστε φωτογραφίας. Διότι όπως είπα δίνουμε τεράστια σημασία στην επαναπροσέγγιση. Και πρέπει όλοι μας να το επιδιώξουμε και όλα τα πολιτικά κόμματα στην Κύπρο. Ξέρω ότι το ΑΚΕΛ έχει στενές επαφές με τους Τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Πρέπει και τα άλλα κόμματα να έχουν στενές επαφές με τους Τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας, διότι είναι η μόνη οδός προς την ένωση, προς την ενότητα, για μια Κύπρο ενωμένη, χωρίς τουρκικά στρατεύματα, χωρίς ξένα στρατεύματα. Και να ζούμε όλοι κάτω από μια κοινή πατρίδα, όχι να είμαστε διαχωρισμένοι. Ποιες άλλες προσπάθειες γίνονται όσον αφορά την περίπτωση επαναπροσέγγισης και τι είναι το επόμενο βήμα, ποιο είναι το επόμενο βήμα, προσπαθείτε να διοργανώσετε κάποια άλλη εκδήλωση ή κάποια μια σειρά εκδηλώσεων για την περίπτωση επαναπροσέγγισης? Βεβαίως, πάντοτε αυτή ήταν η εκδήλωση η οποία έπρεπε να γίνει αυτήν τη στιγμή. Όμως ευελπιστούμε, θα κάτσουμε με τους φίλους μας τους Τουρκοκύπριους και θα δούμε πώς προχωρούμε μπροστά. Είναι πολύ σημαντικά μαζί να προχωρήσουμε μπροστά για να διοργανώσουμε και άλλες από κοινού εκδηλώσεις σαν και αυτές. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Χαραλάμπος. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ και το Hellenic TV που πάντοτε δίνει το παρόν του σε όλες τις εκδηλώσεις που διοργανώνει το παράρτημα ΑΚΕΛ και όχι μόνο. Γι' αυτόν
Σας ευχαριστώ, διότι πάντοτε είσαστε εδώ στο πλευρό μας.